Μυστήριο 7. Γενέτειρα του Μιχάλ Ναρτιώτη. Ένα άλλο μυστήριο του μοναστηριού της Άρτας είναι η γενέτειρα του συγγραφέα, θεολόγου, φιλοσόφου και δημοσιολόγου της Ευρωπαϊκής Αναγέννησης, του μοναχού Μιχάλ Τριβόλη, ή Μιχάλ Ναρτιώτη. Ρώσοι ιστορικοί επισημαίνουν ότι ο Μιχάλ Τριβόλης, ή όπως τον αποκαλώ η Ρώσοι μοναχός Μάξιμ Γκρέκιου, γεννήθηκε στην Άρτα της Αλβανίας, ενώ οι Έλληνες ιστορικοί στην Άρτα της Ελλάδας. Πριν μιλήσουμε για τη γενέτειρα αυτού του πολυεδρικού χαρακτήρα, παραθέτουμε τη σύντομη βιογραφία του. Ο Μιχάλ Τριβόλη, αυτός είναι ο πραγματικός του όνομα, ήταν γιος μιας αρβανίτικης οικογένειας, που ζούσε στην Πελοπόννησο. Ο πατέρας του λεγόταν Μανώλης ενώ η μητέρα του Ειρήνη. Τα έτη 1428 έως 1460 ο Μανώλ Τριβόλης ήταν ανώτερος στρατηγός στο δεσπότη του Μιστρά. Μετά την καταστροφή του δεποτάτου από τους Τούρκους το 1460, τα μέλη της διοίκησης διασκορπίστηκαν σε μυστικά μέρη. Σύμφωνα με κάποιους, ο Μανώλ Τριβόλη κρύφτηκε στην Άρτα της Ελλάδας, ενώ κατά άλλους στην Άρτα της Αυλώνας. Εδώ, στην Άρτα της Ελλάδας ή στην Άρτα της Αυλώνας στην Αλβανία, γεννήθηκε το 1470 ο Μιχάλ Τριβόλη ή Μιχάλ Ναρτιώτη, όπως τον αποκαλούσαν διαφορετικά. Ο πατέρας του πήγε τον μικρό Μιχάλη για να σπουδάσει στην Κέρκυρα με ιδιωτικό δάσκαλο. Μετά πήγε στην Ιταλία, όπου γνώρισε διάσημα ονόματα της Ευρωπαϊκής Αναγέννησης όπως Λορέντζο ντε Μέδιτσι, Σοβαναρόλα κλπ. Το 1507 ο Μιχάλ έφυγε από την Ιταλία και πήγε στο Άγιο Όρος. Είχε εξαιρετικό πάθος για μελέτη στις πλούσιες βιβλιοθήκες των μοναστηριών. Εκεί γνώρισε τον πρώην Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως Νιφώνη Β, ο οποίος είχε μείνει για κάποιο διάστημα στη Μονή της Άρτας στην Αλβανία. Στο Άγιο Όρος ο Μιχάλ Τριβόλη χειροτονήθηκε μοναχός και έμεινε εκεί για 10 χρόνια. Στη συνέχεια, μετά από αίτημα του Ρώσου Τσάρου Βασίλη Ιβάνοβιτς, πήγε στη Ρωσία για τη μετάφραση του Ευαγγελίου και των Ιερών Βιβλίων. Οι εχθροί του τον κατηγόρησαν ότι παραμόρφωσε κατά τη μετάφραση το κείμενο των Ιερών Βιβλίων και τον έβαλαν στη φυλακή, όπου κρατήθηκε για 25 χρόνια. Αυτός ο θεολόγος, φιλόσοφος, συγγραφέας, ποιητής και δημοσιογράφος του 16ου αιώνα, αυτός ο μεταδότης του πνεύματος της Ευρωπαϊκής Αναγέννησης στη Ρωσία, αναγνωρίστηκε από το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως για το ιερό του έργο και ανακηρύχθηκε Άγιος το 1988. Ο ανακήρυξη έγινε στην Άρτα της Ελλάδας, όπου θεωρείται ότι γεννήθηκε. Αυτή ήταν εν συντομία η βιογραφία του Μιχάλ Τριβόλη. Ας δούμε τώρα πώς μου ήρθε η ιδέα να γράψω ένα βιβλίο για τον Μιχάλ Τριβόλη και ξαφνικά σταμάτησα την έγγραφή του. Μια μέρα, ο Έλληνας φιλόλογος ο Κάπα. Ευαγγέλιος Πριώνης, μου ανέφερε στο τηλέφωνο ότι είχε διαβάσει μερικά από τα γραπτά μου και κατάλαβε ότι κατάγομαι από την Άρτα της Αυλώνας. Στη συνέχεια, πρόσθεσε ότι μελετούσε τη ζωή και το έργο του Μιχάλ Τριβόλη και είχε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αυτός ο λόγιος Άγιος γεννήθηκε στη Άρτα της Αυλώνας και όχι στην Άρτα της Ελλάδας. Στη συνέχεια, μου πρότεινε να κάνω μια μελέτη για αυτό το θέμα. Ταυτόχρονα, μου έθεσε στη διάθεση μου όλη τη βιβλιογραφία που είχε συγκεντρώσει. Μετά από αίτημα του Έλληνα φιλολόγου, αποφάσισα να αναλάβω τη μελέτη του Μιχάλ Τριβόλη. Πρώτα απ' όλα, θέλω να τονίσω ότι ο αείμνηστος Τηλεμάκ Τζάτζο μου μίλησε για πρώτη φορά για τον Μιχάλ Τριβόλη, αυτός τον αποκαλούσε Μιχάλ Ναρτιώτη, μάλλον, είχε διαβάσει κάνα βιβλίο ή κάποιο έγγραφο για εκείνον στη βιβλιοθήκη του δεσπότη, το δεσποτικό, αλλά δεν έφτασε να γράψει κάτι για αυτόν γιατί πέθανε πρόωρα, σκοτώθηκε από κεραυνό. Στη μελέτη μου τόνισα ότι ο Μανώλ Τριβόλη, μετά την καταστροφή του δεσποτάτου του Μιστρά, ήταν κρυμμένος στην Άρτα της Αυλώνας και καθόλου στην Άρτα της Ελλάδας. Τα επιχειρήματα μου για αυτό το θέμα ήταν: πρώτα, το μόνο ελεύθερο μέρος στα Βαλκάνια όταν καταστράφηκε το δεσποτάτο του Μιστρά το 1460, ήταν το πριγκιπάτο του Σκεντέρμπεϊ. Τα νότια σύνορά του περνούσαν κατά μήκος του ποταμού Σεμάν. Ο Έκρεμ Μπέι Βλόρα γράφει ότι η Κανίνα και η Αυλώνα περνούσαν, πότε στα χέρια των Τούρκων και πότε στα χέρια του Σκεντέρμπεϊ. Δεύτερον, σε αντίθεση με την Άρτα της Ελλάδας, η Άρτα της Αυλώνας ήταν ένα πραγματικό καταφύγιο για όλους τους Ιππηρώτες, Έλληνες, οι οποίοι διώκονταν από το τουρκικό καθεστώς. Όπως δείχνει ο χάρτης του κόλπου της Αυλώνας του 1520 που παρουσίασε ο Οθωμανός ναύαρχος Πύρη Ρέης, εκείνη την εποχή το χωριό Άρτα βρισκόταν σε ένα νησί στη μέση της ομώνυμης λιμνοθάλασσας. Εκεί μπορούσες να πας μόνο με βάρκα, μονόξυλο. Τρίτον, μετά την καταστροφή του δεσποτάτου του Μισταρά το 1460, όλοι κατέφυγαν από την Άρτα, παράδειγμα, ο Άγιος Νύφωνας Β,
που έγινε 2 φορές Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως, μαζί με τον πνευματικό του πατέρα, τον μοναχό Ζαχαρία, πήγαν στην αυλή του Σκεντέρμπεϊ για να γλιτώσει από την καταδίωξη και τον διωγμό των Οθωμανών. Τέταρτον, κοντά στο νησιωτικό χωριό Άρτα, υπήρχε ένα ορθόδοξο μοναστήρι χτισμένο σε ένα απομονωμένο νησί στη λιμνοθάλασσα της Άρτας. Ως γνωστόν, τα μοναστήρια έχουν λειτουργήσει και ως κρυψώνες για απλούς ανθρώπους. Τέταρτον, στο Άγιο Όρος, το 1507, ο Μανώλ Τριβόλης συναντήθηκε με τον πρώην Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως Νίφων Β, ο οποίος είχε μείνει στο μοναστήρι της Άρτας μαζί με τον μοναχό Ζαχαρία. Δεν γνωρίζουμε αν ο Μιχάλ Ναρτιώτη γνώριζε τον Άγιο Νίφων Β διαλυτικά ο ίδιος ή αν ήταν φίλος του πατέρα του Μανώλ Τριβόλη. Τα παραπάνω στοιχεία αποδεικνύουν ότι ο ανώτερος στρατιωτικός του δεσποτάτου του Μιστρά Μανώλ Τριβόλη κρύφτηκε στη Άρτα της Αυλώνας και καθόλου στην Άρτα της Ελλάδας, γιατί οι Τούρκοι τον έβρισκαν εύκολα στην τελευταία. Οι εικασίες μας σχετίζονται και με το γεγονός ότι στη λιμνοθάλασσα της Άρτας της Αυλώνας και συγκεκριμένα στους λόφους του Σβέρνεκ υπάρχει και το τοπονύμιο Τρίβολα, που είναι ίδιο με το επώνυμο του Μανώλ Τρίβολη. Στη μελέτη μου έγραψα ότι το τοπονύμιο Τρίβολα θα μπορούσε να προέρχεται από το όνομα του ιδιοκτήτη του, δηλαδή του Μανώλ Τριβόλη, του πατέρα του Μιχάλη Ναρτιώτη, που πήγε εκεί για να κρυφτεί. Λοιπόν, όταν ρώτησα έναν ψαρά από την Άρτα, τον Αείμνη στον Κάκι Μάλοου, μου είπε ότι το εν λόγω τοπονύμιο λέγεται Τριαβόλια και μου εξήγησε ότι το όνομα αυτό το πήρε λόγω ενός μικρού κόλπου που βρίσκεται εδώ και μπορεί να ψαρέψει κανείς μόνο με δίχτυ μήκους 3 βόλια. Εν τω μεταξύ, η μητέρα μου είπε ότι σε αυτό το μέρος υπάρχουν πολλά αγκάθια, που λέγονται Τριβόλα. Τόσο στην πρώτη όσο και στη δεύτερη περίπτωση, το τοπονύμιο Τρίβολια, που βρίσκεται στους λόφους του Σβέρνεκ, δεν έχει καμία σχέση με το Μανώλ Τρίβολη. Ως εκ τούτου, αποφάσισα να σταματήσω την εγγραφή του βιβλίου. Φυσικά, ένα τοπονύμιο δεν μπορεί να καθορίσει την τύχη ενός βιβλίου. Από την άλλη, δεν μπορούμε να βασιστούμε μόνο σε δηλώσεις διαφόρων συγγραφέων, χωρίς να παραθέσουμε κανένα αυθεντικό ιστορικό ντοκουμέντο. Το μόνο αυθεντικό έγγραφο που είχα εξασφαλίσει ήταν η δήλωση του Μιχάλ Τριβόλη για την προέλευσή του. Γράφει: «Είμαι Έλληνας, γεννήθηκα και μεγάλωσα σε ελληνική χώρα και έγινα μοναχός. Γρεγόριο Παπαμάικαλ Μάξιμους Γράικους, Μπάιζαντινοράζικα, Αθήνα 1950». Αν και αυτή η δήλωση του Μιχάλ Τρίβολη απαιτεί ιδιαίτερη ερμηνεία, νομίζουμε ότι δεν δείχνει τον τόπο γέννησης, αλλά μόνο την καταγωγή του. Παρά τις αντιφάσεις, είμαι της άποψης ότι η έρευνα για την έβρεση της πραγματικής γενέτειρας του Μιχάλ Τρίβολη θα πρέπει να συγκεντρωθεί στις βιβλιοθήκες της Ρωσίας, όπου ο Μιχάλ Τρίβολη πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του και όπου άφησε μια ανεκτήμητη λογοτεχνική και επιστημονική κληρονομιά. Μυστήριο και ανοιχτό ζήτημα, λοιπόν, παραμένει η γενέτειρα του Μιχάλ Ναρτιώτη, συγγραφέα περισσότερων από 150 έργων και μελετών στους τομείς της θεολογίας, της φιλοσοφίας, της γλωσσολογίας, της παιδαγωγικής, των ανθρωπιστικών επιστημών, της δημοσιογραφίας κλπ.